Στις ακολουθίες αυτών των ημερών της Μεγάλης Σαρακοστής έχει μια υπέροχη ευχή στο τέλος. Είναι το Αγίου Εφραίμ του Σύρου. Τι υπέροχη ευχή. Όποιος μας από εμάς την καταλάβει, έχει μπει στο δρόμο της σωτηρίας. Λέει λοιπόν ο Άγιος και τι λέμε κι εμείς όλοι. Κύριε και Δέσποτα της ζωής μου, πνεύμα αργίας, περιεργίας, φιλαρχίας και αργολογίας, μη μου δώσεις πνεύμα τέτοιο που να ασχολείται με τα γήινα. Πνεύμα δε σοφροσύνης, ταπεινοφροσύνης, υπομονής και αγάπης χάρισέ μη τόσο δούλο. Δώσ' μου σε σένα το δούλο σου πνεύμα ταπεινοφροσύνης, σοφροσύνης, υπομονής και αγάπης. Ναι, Κύριε Βασιλεύ, τώρα εδώ προσέξτε το όλοι, όλοι να το προσέξουμε. Δώρισέ μη, κάνε μου δώρο του οράντα εμά πτέσματα, να βλέπω τα δικά μου πτέσματα και μη κατακρίνει τον αδελφόν μου τον ελαχίστο. Και να μην κατεκρίνω αυτούς οι οποίοι είναι οι αδελφοί μου. Το οράντα εμά πτέσματα. Ό,τι ευλογητός ή εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αχ, ας το κάνουμε προσευχή. Ας το πούμε, ας το αφήσουμε να μιλήσει στην καρδιά μας. Να έχουμε ταπεινοφροσύνη, να έχουμε υπομονή, να έχουμε αγάπη, να έχουμε και σοφροσύνη να προσέχουμε. Και το λέω και αυτό για να το προσέχω και εγώ πρώτος. Κάντε λίγη προσευχούλα και για μένα. Έτσι μωρέ να γεμίσει η καρδούλα μου από ταπείνωση, από υπομονή, από αγάπη, από μετάνοια. Και να βλέπω τα δικά μου τα λάθη, μόνον τα δικά μου, και να μην κατακρίνω τους ελάχιστους τους αδελφούς μου, γιατί ο ίδιος ο Χριστός είπε, ενώ μέτρο κρίνετε, κριθίζεστε. Θα σας κρίνω έτσι, όπως κρίνετε τους άλλους. Άντε να είμαστε καλά, καλή συνέχεια στον αγώνα μας.